Γεια, είμαι ο Γιώργος. Γεια, είμαι και ο Γιώργος. Κυριάκος. Λοιπόν, σήμερα θα δοκιμάσουμε τα τάκης που λέγαμε. Βρήκαμε μόνο 2 στην αγορά. Την επόμενη φορά ίσως βρούμε και περισσότερα. Έχουμε το Volcano και το Fuego. Αυτά τα δύο θα δοκιμάσουμε, θα πούμε γνώμες και εγώ και ο Κυριάκος πόσο μας αρέσει. Στο τέλος θα δοκιμάσουμε το πιο καυτερό Cheetos. Πρώτα αυτό. Το οποίο, ναι, και αυτό. Το οποίο όταν το έφαγε ο Κυριάκος έτρεχε στην πλατεία. Εγώ όταν το είχα φάει εδώ πέρα στο σπίτι ήπια ένα μπουκάλι γάλα ολόκληρο μόνος μου. Και θα πούμε γνώμες και πόσο καυτερό είναι και αυτό και αν σας προτείνουμε να το φάτε ή όχι. Και πήραμε και αυτά τα τσακίρι sticks. Δεν θα δοκιμάσω, όχι πάρα πολύ αυτό. Θα δοκιμάσουμε. Έτρεχα, όχι τόσο πολύ. Ναι. Και αυτό τα τσακίρι τα πήραμε έτσι για να τσιμπήσουμε. Τα αγαπημένα μου εμένα. Εσένα. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ποιο θες να δοκιμάσουμε πρώτα? Απλά δεν ξεκινάμε. Ωραία, ας ξεκινήσουμε από το Fuego. Το Fuego λέει ότι είναι extreme. Ότι είναι extreme. Το έχουμε φάει. Ναι, το έχουμε ξαναφάει. Είναι extreme, είναι μέτριο, στη μέτρια κατηγορία του καυτερού. Λοιπόν, ανοίγουμε. Νομίζω ότι αυτά είχα πάρει. Από μυρωδιά καθόλου καυτερό. Σένα? Καθόλου καυτερό από μυρωδιά. Λοιπόν. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι καυτερό, αλλά δεν το λες ότι δεν το αντέχεις κιόλας. Και αφήνει το κάψιμο όταν το καταπίνεις. Σε καψέ. Σε καψέ. Όχι, πολύ. Ψέματα λέει, δεν έκαψε πάρα πολύ. Μην ξεράσεις. Αυτό το άλλο δεν ξέρω, σαν που πήρε όλη τη γεύση του καυτερού είναι. Εμένα, Δηλαδή και εγώ ναι. στο καυτερό θα του βάζα ένα 7,5 στα 10 για καυτερό και γεύση θα του βάζα ένα 6. Εσύ? 8 Σε καυτερό. Ναι. Και γεύση? Γεύση είναι 6,5. Κάηκα. Δεν τρώω άλλο. Έχει πολύ τέτοιο. Δεν ξέρω πώς είναι. Είναι αυτά. Μπορείς να φας άλλο? Μπορώ. Το επόμενο. Λίγο θα δοκιμάσω. Θες να φέρεις λίγο χειμώνα να πιούμε? Πήρε και γάλα πια. Ωραία, έχουμε γαλά. Ωραία, φέρε μας λίγο γάλα. Η Εύα είναι η συνεταιρός μας. Μας προσέχει, μη καούμε. Το επόμενο είναι το Volcano. Εσύ πρώτος. Λέω ότι είναι hot. Αυτό το βλέπω. Για να δω, είναι πιο πολύ από το extreme. Έχει πιπεριά. Έχει πιπεριά και το άλλο έχει πιπεριά βέβαια. Αλλά δεν ξέρω, μπορεί και να μην είναι τόσο καυτερό. Βέβαια στη μυρωδιά είναι πιο καυτερό από το Fuego. Θα δοκιμάσω. Θα το κλείσω, δεν θα το δοκιμάσω εγώ. Θα το δοκιμάσω λίγο. Μην το κάνεις αυτό. Τέλεια γεύση. Έχει τυρί μέσα. Καίγησε. Και δεν είναι καθόλου καυτερό. Τι, Όχι είναι. τώρα καίγησε. Ναι, μετά άρχισε οι καψούρες αυτό. Στην αρχή δεν καίει καθόλου και έχει πολύ ωραία γεύση. Ήρθαν και τα γάλατά μας. Λίγο αγωνότα και εγώ. Με αυτό, καίγεται εδώ. όχι. Του βάζω στο κάψιμο ένα 5, 4 βασικά, καθόλου καυτερό σχεδόν. Και ας πει λίγο γάλα. Γιατί κάηκα από το προηγούμενο. Λοιπόν, στο κάψιμο ένα 4 προς 5 και στη γεύση επειδή έχει τυρί και μου αρέσει πάρα πολύ βάζω ένα 8. Εσύ? Περίμενε. Και Θα κάνω λίγο μεγάλη. Λοιπόν. Δεν φαίνεσαι, έλα πιο εδώ. Όχι, εμένα δεν με έκαψε καθόλου αυτό. Το Volcano το προτείνω να το πάρουν πολύ. Εγώ το βάζω 4,5. Στο κάψιμο, ναι. Στη γεύση το βάζω 7,5. 7,5. Οκ. Και τελευταίο,
είναι το Cheetos, το πάρα πολύ καυτερό. Το έχω φάει. Δείχνει και το Cheetos εδώ να καίγεται, να έχει βγάλει έξω τη γλώσσα και να μην πω τι κάνει. Πολύ λίγο. Πολύ λίγο το δοκιμάζω. Όχι, το έχω φάει. Είναι από καλαμπόκι και έχει γεύση τσίλι. Τσίλι μέσα Καίγεσαι να τα δοκιμάσεις, λέει από πίσω. Για πάμε. Όχι. Πα. Αυτό, παιδιά, πρέπει να καίει πάρα πολύ. Το γλύκο δεν το τρώω ούτε λίγο. Μην το τρώω καλύτερα. Είναι γαρίδο πατατάκι. Δεν θα το έλεγα πατατάκι. Τι είναι το δικό σου τώρα. Αυτό. Καίγεσαι. Κοκκινίζει. Η αλήθεια είναι. Άμα θα αφήνεις πολλές μέρες αυτά. Καίει πάρα πολύ. Άμα θα αφήνεις πολλές μέρες αυτά. Ναι. Δεν καίγεσαι. Είναι λίγο. Κοίτα ρε. Α, παιδιά, καίει πάρα πολύ. Όχι. Σιγά βέβαια. Δοκίμασέ το. Πω, δεν το προτείνω να το πάρουν. Σε όποιον δεν αρέσει το καυτερό αυτό το πατατάκι, μην το φάτε. Πω, παιδιά, έχω κοκκινήσει. Λες και έχω ανοίξει τη σόπα πάνω από το κεφάλι μου. Είναι και καίγομαι αυτή τη στιγμή. Πω. Γεύση δεν μπορώ να καταλάβω. Το πατρίδι και το παιδί το είχαμε φάει και τρέχαμε. Είναι πάρα πολύ καυτερό. Με τον πατσέλι. Το είχατε φάει και τρέχατε. Ναι, οπότε ξέρω πώς είναι καυτερό, οπότε δεν χρειάζεται να το φάω. Ξέρω που θα βάλει. Και εγώ και που το κρατάω λίγο. Εδώ. Καίει πάρα πολύ, παιδιά. Η γεύση. Φέρε με αυτά τα τάκης. Το τυρί. Πω. Σιγά μωρέ, δεν καίει. Ναι, επειδή εσύ έφαγες μισό του μισού. Εγώ έφαγα 5 μαζί. Καλά, την άλλη φορά θα φάει 6. Καίγομαι. Λοιπόν, τη γεύση αυτό δεν το καταλάβαινα. Κάψιμο στα δικά μου δεδομένα είχε ένα 8,5 με 9 στα 10. Κάηκα αρκετά. Ακόμα νιώθω κάψιμο. Δεν μπορώ δηλαδή να καταπιώ καλά. Φέρε με ένα τέτοιο. Δεν το προτείνω να το φάνε αυτοί που δεν τους αρέσουν τα καυτερά. Εσύ πόσο βάζεις τα Cheetos? Έλα πιο δεν φαίνεσαι. 9,5. Στο κάψιμο. Το είχα φάει την αφρέτα. Γεύση. 1,5. Πω, καίγομαι ακόμα. Φάει αυτά. Θα σε κάνω καλύτερα. Θα σου πάρω το κάψιμο. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Θα δοκιμάσουμε και τα τσακίρι. Συνήθως τα παίρνουν οι περισσότεροι. Θα τα ξέρετε. Αυτό τα βάζω εγώ μέσα στο μπέργκερ ή μέσα στο σάντουιτς. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Είναι τέλεια stick πατατάκια. Τα έχει και σε προσφορά. Απίστευτα. Το επόμενο μας βίντεο θα είναι με παγωτά. Θα δοκιμάσουμε διάφορα παγωτά και θα τα προτείνουμε και σε εσάς. Κάτσε, τι βαθμολογία το βάζεις? Τα τσακίρις εγώ θα τα βάζα 1,5 στα 10. Είναι από τα αγαπημένα μου. Καυτερά δεν είναι καθόλου. Έχουν αλάτι, αλλά πάνε με όλα, παιδιά. Μπορείς να το φας με σάντουιτς, σκέτα, σε οτιδήποτε μπορείς να το βάλεις. Πάρτα. Πατσέλη, Σερέτη, γεια σας. Είστε οι καλύτεροι μας φίλοι. Καλή συνέχεια. Το βάζω 9,5 Ναι. και τη γεύση 6,5. Ναι. Καυτερό 0. Ναι, καλά, το καυτερό δεν είναι μόνο αλάτι έχει. Λοιπόν, καλή συνέχεια από εμάς. Κλείνουμε. Θα βγάλουμε καινούρια βιντεάκια με παγωτό, με Minecraft, με Roblox. Αρκεί να έχουμε χρόνο και θα τα ετοιμάσουμε. Περιμένουμε να πάρουμε έναν υπολογιστή τώρα και θα τα φτιάξουμε όλα όπως πρέπει. Πες γεια. Γεια. Γεια.